Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε λίγο Minecraft. Εδώ κάτι έκανα. Εδώ, ναι, φτιάξουμε ένα survival κόσμο. Θα τον ονομάσουμε YouTube. Το ονομάσουμε Tube. Ωραία, και πάμε να παίξουμε σειρά μας. Εδώ λοιπόν, που στο καλό μας το έβγαλε. Θέλω να πω ότι είναι το δεύτερο επεισόδιο στο κανάλι μας. Wow! Ένα το κουρανάκι. Δεν θα μας δώσεις τίποτα να μην τσεμπέντεις ακόμα. Κουλόβε. Ναι, ωραίο κούτσουρο. Ας μαζέψουμε λίγο ξύλο. Ξύλο, ωραίο και καλό. Κατά ξύλο είναι αυτό. Δεν ξέρω καταρχάς τι να φτιάχνω αυτό το ξύλο. Επιτέλους survival σειρά. Πόσο ήθελα να κάνω μια survival σειρά. Τι στο καλό είναι αυτό. Τρώγονται. Καμία σχέση. Δεν ξέρω τι πράγμα είναι αυτό. Δεν ξέρω. Κόψουμε το ξυλάκι μας εδώ που το βάλουμε κατά λάθος. Ωραία. Τίποτα δεν το. Νομίζω ότι ήταν ξυλικόμενο και δεν το είχα πάρει. Θα κόψουμε λίγο ξύλο και θα φτιάξουμε μετά το σπίτι μας. Πώς πάντα. Ναι. Έλα μωρέ, ανέβα. Ωραία. Σκάσε. Για να δω ποιος μπασουλάει. Εσύ. Καλά, δεν μας είναι. Πάμε να κόσουμε κι άλλο ξύλο. Ωραία. Ωραία, κόβουμε ξύλο. Μετά επαναλαμβάνω θα φτιάξουμε πάλι το σπίτι. Άντε τελειώνει μισή ώρα. Να πω ότι παίζω σε tablet, όχι σε laptop, PC ή PlayStation. Και όσο φαίνεται και τα κουμπάκια εδώ. Ωραία, ελπίζω να μας φτάνουν αυτά. Θα κόψω κι άλλο. Ακριβώς 64, wow. Πολύ καλά. Αλλά πού να το... τι απέναντι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μου έχει μια ιδέα. Μπορούμε να φτιάξουμε και δεντρόσπιτο. Καλή ιδέα. Εδώ να πηγαίνουμε έτσι και να ανεβαίνουμε. Καλά.
Όχι, δεν μου αρέσει, όχι. Ή μάλλον καλό θα ήταν να φτιάξω κάτι εδώ. Το δω. Εντάξει, μ' αρέσει. Δεν λέω τίποτα. Αυτό περίμενα το φούλε. Αφού είναι πάρα πολύ ωραίο, θα το κρατήσω. Δεν σας αρέσει. Να μου γράψετε στα comments. Πάμε μου γράψτε μου. Να θέλω να μου γράψετε αν σας άρεσε το βίντεο το Smackdown και αυτό που θα δει. Βλέπετε. Το mic. Οπα. Τι έβαδε, μου κόλλησε. Κόλλησε λιγάκι. Ελπίζω να μην σας πειράζει. Λιγάκι κόλλησε. Λιγάκι. Βγάλω το πάτωμα. Μ' αρέσει, μπαίνεις εδώ και έχεις τα πράγματα σου. Ξαναπάμε τώρα απέναντι. Ωραία, πάμε. Α, Χριστέ μου. Πέσα. Λίγο ξύλο θέλω ακόμα, να φτιάξω ξύλο για να τελειώσω και το σπίτι. Μετά να ψάξω πόβατα τριγύρω. Σκόσουμε εδώ. Να είναι μόνο τέτοιο υλικό. Μόνο τέτοιο που σπάω τώρα. Ας πούμε όχι τέτοιο. Τέτοιο. Λοιπόν, άντε μισή ώρα. Να κόψω ένα ξύλο. Κοίτα μισή ώρα. Εντάξει, μας πειράζει αυτό.
Ας το καλό μια χαρά είναι. Ωραία, να κόβω ξύλο. Άντε, μωρέ. Πόσο lag μπορείς να έχεις. Ανοίχτωσε. Αναδείχαμε, φτιάχνουμε τώρα το σπίτι για να το τελειώσουμε. Είμαι λίγο μπάσκετ στο Minecraft. Γενικά στα παιχνίδια δεν είμαι και τόσο καλός. Ωραία, μας τελείωσε. Εδώ θα έχω δύο τέτοια. Εδώ δύο φούρνους. Όχι, εδώ δύο φούρνους. Και εδώ ένα chest. Να κάνω ένα κρύο να θεμάτισε. Αλλά μας τελείωσε. Και κάπου εδώ θα κλείσει το ίντερνετ. Καλά το βίντεο. Άμα σας άρεσε και θέλετε να δείτε κι άλλα βίντεο μου, κάντε ένα subscribe ή ένα like. Γεια σας!